Λέων, Φεβρουάριος 2026 και η Πανσέλινος στο δικό σου ζώδιο σηματοδοτεί τη πιο γερή και καινούρια αρχή στη ζωή σου. Κλείνει ένας μεγάλος κύκλος του παρελθόντος, ως εδώ. Μέσα σε οποιαδήποτε σχέση ή συνεργασία θέλεις πλέον να σε σέβονται και αυτό είναι κάτι το οποίο το κερδίζεις βάζοντας μεγάλα όρια. Η Πανσέλινος είναι μια γιορτή των ουρανών, είναι μια ευτυχισμένη ροή θετικής ενέργειας, αλλά εσύ για να φέρεις θετική ενέργεια αρχίζεις και βάζεις όρια στους άλλους. Σε μια ερωτική κατάσταση που μπορεί να μην σου συμπεριφέρονται καλά ή να μην έχεις φερθεί εσύ άμεσα όπως θα ήθελες, πλέον ξεκαθαρίζεις τη θέση σου για να είσαι τίμιος. Αυτό είναι που ζητάς. Δυστυχώς για τους άλλους θα σε βλέπουν με το κιάλι, θα απομακρύνεσαι και θα σε ψάχνουν. Είτε αυτό σημαίνει μηνύματα που τα άφησες στο διαβάστηκε, είτε αυτό σημαίνει αναπάντητα αιτήματα φιλίας και οτιδήποτε έχει να κάνει με αναπάντητες κλήσεις που δεν απαντήθηκαν ποτέ από σένα. Είσαι σε μια φάση που παίρνεις απόσταση από άτομα τα οποία θεωρείς ότι δεν βοηθούν πλέον την συνολική σου ενέργεια και αυτό είναι που τροφοδοτεί τη θετική σου ενέργεια και θωρακίζει το εγώ σου. Ο Φεβρουάριος σε κάνει να μπαίνεις σε ένα mode ξεκαθαρίσματος, το οποίο σε βοηθάει απόλυτα. Η έκλειψη στον υδροχό στις 17 Δευτέρου χτυπάει άμεσα τις σχέσεις. Οι ερωτικές σχέσεις περνούν σε μια ριζική κρίση. Ακόμα και αν έχεις για κάποιον, για κάποιο άτομο, συναισθήματα, αν έχεις μια σχέση, οτιδήποτε υπάρχει το οποίο σε δένει, εσύ αναγκαστικά μπαίνεις σε μια κατάσταση λογικής και του λες ως εδώ. Είσαι σε μια κατάσταση που σε ό,τι ζητάς αρχίζεις και το αλλάζεις. Δεν σημαίνει αυτό ότι είναι απαραίτητα τελεσίδικο, αρνητικό ή κάτι τελειώνει ριζικά. Σημαίνει ότι απλά πλέον ζητάς διαφορετική μορφή σχέσης ή σύνδεσης. Θα είσαι καθαρός και ευθύς και αυτό είναι που σου ανοίγει καθαρούς δρόμους. Όχι νέους δρόμους, αλλά καθαρούς δρόμους. Ενώ στα οικονομικά σου και στα επαγγελματικά σου διεκδικείς. Δεν μπορώ να σου πω ότι είναι η περίοδο της αυθονίας, αλλά διεκδικείς και αυτό που διεκδικείς θα σου φέρει μακροπρόθεσμα αυτό που αναζητάς. Εισρωή χρημάτων, καλή οικονομική κατάσταση, αλλά και μια καλή επαγγελματική θέση. Είτε αυτή η θέση είναι κάτι το οποίο θες να δημιουργήσεις εσύ, γιατί πλέον έχεις την ανάγκη να είσαι αυτόνομος οικονομικά. Αν είσαι Λέων ή έχεις οροσκόπο Λέων, γράψε μου στα σχόλια. Ενώ αν θες τη δική σου προσωπική πρόβλεψη ερωτικών ή επαγγελματικών, στείλε μου μήνυμα στο προφίλ ή στον αριθμό του Viber που βλέπεις στην οθόνη σου.